Start. Γεια σου Πετρίξ, εδώ είμαστε στο δωμάτιο του Μπεν με τα ποντικάκια και βλέπεις εδώ την αμφίεσή μου. Φοράω αυτά τα παπουτσάκια για να μην λερώνουμε τα ποντίκια με βρωμιές από τον δρόμο και αυτή τη ρόμπα για να μην βρωμίσουμε με τα ρούχα μας και τα γατάκια. Και τώρα θα δεις το Μπεν πως κάνει ενέσεις στα ποντικάκια του. Να ο Μπεν. Εδώ με την ίδια αμφίεση, παπουτσάκια, γαντάκια κτλ. Και εδώ είναι όλα τα ποντίκια του Μπεν. Πάρα πολλά ποντίκια. Κοίτα εδώ πόσα. Όλα αυτά είναι κλουβιά που έχουν μέσα ποντικάκια. Κοίτα πόσα. Περίπου 100. Και κοίταξε εδώ έχουμε και κάτι περίεργα είδη ποντικιών που δεν έχουν τρίχωμα. Δεν έχουν τρίχες, είναι γυμνά, σαν γουρούνια. Σαν γουρουνάκια μοιάζουνε. Κοίτα. Αυτά είναι διαφορετικά ποντίκια. Και είναι λίγο σαυλαμένα, δεν έχουν τρίχωμα. Να βλέπεις πως είναι σαν γουρουνάκια ροζ. Και τώρα πάμε στα ποντίκια του Μπεν. Εδώ σε αυτό εδώ πέρα το μέρος. Σε αυτό εδώ πέρα το κουτάκι που βλέπεις θα πάρουμε το ποντικάκι το οποίο το τράβηξε ο Μπεν από την ουρά του και το πιάνει πίσω από το λαιμό του, έτσι τους πιάνουμε και τις γατούλες. Show the thing on the ear. Έχει εδώ στο αυτί του, έχει αυτό που λέγεται ear tag, είναι σαν σκουλαρίκι και γράφει ένα νούμερο για να ξεχωρίζει ποιο ποντίκι είναι αυτό. Και του κάνει με το βαμβάκι και το ενόπνευμα στην κοιλιά του έτσι για να μην μολυνθεί. Και μετά παίρνει τη σύριγγα που της έχει βάλει μέσα ένα ζουμί. Και κοίτα τώρα, αχ το ποντικάκι δεν του άρεσε και πολύ. Και έκανε και κακά του. Το ποπί. Και τώρα του βγάλε την ένεση και του ξανακάνει ενόπνευμα και αυτό κάνει λίγο σαν τρελό. Κάνει πατ το Μπεν εκεί και να το ποντίκι, το γλυκούλι, το βάζει πίσω στο κουτάκι. Εδώ, επιστήμονας Μπενάκος. Αυτό έχει ένα σταυρό εκεί πέρα γιατί ήταν λίγο άρρωστο αυτό το ποντικάκι. Του βάλανε αυτό το κόκκινο σταυρό για να το ξεχωρίζουν. Ο μεγάλος επιστήμονας. Γεια σου Πέτριξ, γεια.